Έχω μια διαίσθηση ότι θα αναλάβω πλοίο. Θα αναλάβεις, αλλά όχι πολεμικό. Θα μεταφέρεις με φορτηγό τα αποθέματα χρυσού της τραπέζης της Ελλάδος. Μ' άκουσα ότι το καράβι θα φεύγει από τον Πειραιά με ειδική αποστολή. Δηλαδή, δεν πάμε κατευθείαν στην Κρήτη. Εκεί πάμε. Ποιος είναι εδώ που κάνει κουμάντο? What does he want? Όπλα, όπλα, Αλεμάν! Μπουμ, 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 μπουμ. Κατάλαβες, όπλα! Δεν μου λες ποιος είναι αυτός. Ο αδελφός μου. Καλό κι αυτό. Στο καράβι έχουμε το χρυσό του κράτους. Και δεν πρέπει να τον αφήσουμε στην Κρήτη. Θα το μεταφέρουμε νότια με μουλάρια. Και από εκεί θα τον παραλάβει πολεμικό. Διατάξτε. Να παγιδεύσεις με χειροβοβίδες αυτό εκεί το πέρασμα. Το βλέπεις? Μάλιστα, κύριε Ταγματάρχα. Να μου αναφέρεις εκτέλεση. Μάλιστα. Αλ Χίτλερ! Να αφήσετε τα όπλα και να βγείτε αμέσως. Μην επιχειρήσει να αντισταθεί κανείς. Έχετε 1 λεπτό προθεσμία.